προσωπικά έχετε κάνει δύο γάμους. Βέβαια, ο δεύτερος δεν διήρκησε πάρα πολλές, μάλλον μέρες ήταν. Και οι δύο δεν κράτησαν πολύ. Γενικά τώρα πια μπορώ έτσι αβίαστα να πω ότι δεν είμαι κορίτσι για γάμο καθόλου. Και αυτό το έκανα την πρώτη φορά. Παντρεύτηκα πάντα βέβαια από έρωτα. Ποτέ δεν έκανα κάτι, γιατί ο έρωτας έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Από έρωτα έφερα και το παιδί μου στη ζωή και είμαι πολύ, θεωρώ πολύ τυχερό τον εαυτό μου. Αλλά στο γάμο, όχι, δεν θα έλεγα ότι είμαι καλή και ότι μου ταιριάζει. Γενικά, ο μοναδικός άντρας που μπορώ να ανεχτώ με τις παντόφλες, με τις παραξενιές του, με τις λίγο φωνές του, με τις περιέργειές του, είναι μόνο ο γιος μου. Δούλεψα πάρα πολύ σκληρά στη ζωή μου, πραγματικά πολύ σκληρά. Δηλαδή, δούλευα και 13 και 14 ώρες την ημέρα, θέατρο, τηλεόραση και κέντρο, non-stop, όλα τα χρόνια. Ένα μικρό φρένο πάτησα όταν ήρθε ο γιος μου, όχι ακριβώς όταν ήρθε ο γιος μου, γιατί δούλεψα ακριβώς 20 μέρες μετά τη γέννηση του γιού μου. Στα 5-6 του χρόνια, εκεί χρειάστηκε να πατήσω ένα αρκετά μεγάλο φρένο, το οποίο και πλήρωσα. Το comeback μου, το πλήρωσα. Δυσκολευτήκατε να επανέλθετε, εννοείται. Ναι. Σαν ορισμένοι άνθρωποι μου φέρθηκαν σαν να μην είχα υπάρξει ποτέ δίπλα τους. Και μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι είχαμε ζήσει πολλά χρόνια στο θέατρο, πολλά. Είχα πάρει μια πάρα πολύ καλή μου φίλη στο θέατρο Ακροπόλ, τότε θα κάνανε μια επιθεώρηση, και της είπα ότι δεν θα πω ονόματα, όχι δεν θα πω, γιατί δεν έχει σημασία για ποιο λόγο το κάνουν. Εγώ όχι ότι το παίζω καλό καρδί, αλλά εντάξει, για δικούς τους λόγους. Άλλωστε είναι και η δουλειά μας τέτοια, ξέρεις, δεν είναι εύκολη. Της είπα, ξέρεις, μπορώ μια χαρά. Μα μου λέει, ξέρεις, είναι λίγο αργά, αλλά δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει αν θα είναι μεγάλο ή μικρό. Έχω ανάγκη αυτή τη στιγμή, το έχω πιο πολύ. Όχι τόσο οικονομικά, όσο εγώ ανάγκη. Μου λείπει, ας πούμε, και το έχω ανάγκη. Ναι, θα σε πάρω τηλέφωνο. Πέρασαν 5-6 μέρες, ξέρω εγώ. Δεν με πήρε, την ξαναπήρα. Αχ, μωρέ, τώρα θα σε έπαιρνα. Να σου πω ότι ξέρεις, είναι πολύ αργά κτλ. Εντάξει, γίνανε κάποια τέτοια πράγματα, οκ, okay, no problem. Τα πράγματα ξαναφτιάξανε, επανήλθα. Είμαι αρκετά χρόνια μόνη μου. Μετά από έναν έρωτα ο οποίος ήταν, πώς να πω, καθοριστικό, ας πούμε, σημαίνει και το τέλος της ερωτικής μου ζωής. Μέχρι τώρα. Ψάχνοντας λοιπόν κάπου, δεν έχει χτυπήσει η καρδιά μου. Δηλαδή μέχρι αυτή τη στιγμή δεν έχει χτυπήσει η καρδιά μου. Από τη στιγμή που δεν κάνει αυτό το τσικ τσικ και δεν νιώσω εγώ αυτό το κάτι, αυτό που ένιωθα πάντα ό,τι αφορά την ερωτική μου ζωή, δεν πρόκειται να κάνω απολύτως τίποτα. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη και έτσι. Τηλεόραση την αγαπώ. Και παρακολουθώ όποτε έχω χρόνο. Αυτά τα δεν βλέπω, δεν βλέπω, βλέπω τα πάντα. Κάτω από τα παπλώματα εκεί το πρωί και τα λοιπά, σίγουρα ρίχνω τις ματιές μου. Όταν θέλω να ξεκουραστώ, γυρίζω στην πρωινή μελέτη. Γιατί είναι, αν θέλεις, τα θέματα, είναι οι καιροί δύσκολοι, είναι οι μέρες δύσκολες. Και όλο αυτό το χαμόγελο, όλο αυτό το... Και η ίντρικα μ' αρέσει, όλα μ' αρέσουνε. Μια χαρά.